σχετικό βιβλίο, που δείχνουν πώς χορευόταν πραγματικά τα χρόνια εκείνα. Στο χωριό του Μιλούντας, ο Πόταμος Δράμας, είχε έναν αξιόλογο λιράρι πρώτης γενιάς, τον Δημήτρη Ανδρεάδη, 1917-2007, ο οποίος μικρούλης 10-11 χρονών, στις σχολές του Τζογιανόπουλου στη Δράμη. Για το σέρα χορό μου είπε, ο χορός ήταν πιο απλός, χωρίς πολλές φιγούρες και όχι τώρα. Συνήθως κάνανε το σπάσιμο με το χάλαμα 3 φορές και κλείνανε με το κουσλούκ, το μασούκ, που θα πει μη μου κάνεις παπεσιά, δηλαδή όλοι κάνουμε το ίδιο. Είναι από τις πρώτες καταγραφές με σχετικές χορευτικές λεπτομέρειες για τους 18 χορούς που γράφεται φυσικά για τον πυρήφιο χορό. Περισσότερο μουσικολογική και λιγότερο χορευτική καταγραφή μας κάνει ο Αμερικανός διδάκτορας μουσικής Κιλ Πάτρικ στην ομολογουμένως αξιόλογη διατριβή του με τίτλο «Λειτουργία και ύφος στην πολυδιακή χορευτική μουσική». Αρχείο πόντου παράγραφο 12. Το σχέδιο των τιμάτων είναι αυτό του τικ τρομαχτών. Παρακάτω στη μουσική λειτουργία εκεί αναφέρομαι περισσότερα για την μουσικολογική του θέση. Στους νεότερους μελετητές πρέπει να αναφερθούν ο Χρήστος Αμαμιλίδης δεύτερης γενιάς, ο οποίος σχετικός με τον σέρα χορό καταγράφει διάφορες ονομασίες που έδωσαν στο χορό, διαφορετικές περιοχές, αυτές που ήδη αναφέραμε. Ο Δημήτρης Ανανασιάδης, όπου στο βιβλίο του 1975, είναι αείμνηστος πλέον, περισσότερο ασχολήθηκε με τον αρχαίο πυρήχιο, άλλωστε το λέει και ο τίτλος, πυρήχιος χορός στο βιβλίο του, με υπότιτλο «Σέρα τρομαχτός», όπου καταγράφει τη σύγχρονη μορφή του σέρα. Ο Μιχελίδης στη σχετική μελέτη του για τον χορό σέρα, με την εισαγωγή του Ξενοφόντα Άκουγου, πιο γνωστού ως ξένου ξενίτα, το διετή εστία 1956, τέλος του 26, μεταξύ άλλων, με αρκετά στοιχεία θα έλεγα ότι αποδεικνύει ότι ο χορός σέρα αποτελεί τη σωστή ονομασία του αρχαίου χοροδράματος. Στην ίδια μελέτη μας πληροφορεί τον σέρα χορό παλαιότερα δεν τον χόρευαν ή χορευόταν μόνο ως τρομαχτών, επειδή απαγορευόταν στους Έλληνες να φέρουν όπλο. Όταν επετράπηκε η οδροφορία ξαράν στους Έλληνες γύρω στην 4η δεκαετία του 19ου αιώνα, ξανάρχισε να χορεύεται όπως παλιά με όπλα, δηλαδή με πλήρη πολεμική εξάρτηση, όπως ζωντανά τον είδε και τον περιέγραψε ο Παπαμιχαλόπουλος το 1903 στην Τραπεζούνα. Άξια αναφοράς θα έλεγα ότι είναι και η θέση του Παντελή Ανανοφρίδη, σπουδαίο ερευνητή λόγιο από την Αγκυρούπολη του Πόντου, που λέει: είναι σημαντικό να πούμε ότι οι Τούρκοι του Πόντου και ειδικά αυτοί των περιοχών Τραπεζούντας, Κορουλίου, Άλδασας, Σουρμένων και Αγκυρούπολης, Δημοσχανέ, όπως και του Όφη, τους χορούς που δανείστηκαν από τους Έλληνες ή άλλους λαούς, προσέξτε, τους ονόμαζαν με την ελληνική λέξη χορών ή χορών, ενώ τους δικούς τους έλεγαν όιν, δηλαδή παιχνίδι, εξού πιτσάκ οινή, κοτσάκ οινή. Τον δε σέρα χορό τον έλεγαν σέρα χορονή και συνήθως λάζ χορονή, εξού και στη Χαλκιδία λεγόταν συνήθως λάζικα. Άρα υπάρχει μαρτυρία των Τούρκων ότι ο χορός δεν είναι τουρκικός, αλλά σέρα, δηλαδή προερχόμενος από τα χωριά του ποταμού Σέρα της περιοχής του Λατάνα. Οι Τούρκοι, όπως γνωρίζουμε πολλές φορές στο παρελθόν, αλλά και μέχρι σήμερα, εξακολουθούν να παρακαράσουν και να διαστρεβλώνουν τα ιστορικά γεγονότα, ισχυρίζονται ότι ο πυρήφιος χορός είναι τουρκικής προέλευσης και δικής τους εφεύρεσης, χωρίς να διαθέτουν κανένα, όχι αρχαίο, αλλά λιγάκι παλαιό θα έλεγα στοιχείο. Χορευτικά του συγκροτήματα, κυρίως από Ανατολικό Πόντο, ευρύτερη περιοχή Τραπεζούντας, χορεύουν μεταξύ των και πυρήχιο, όχι έναν, αλλά 2-3 μορφές. Τον παρουσιάζονται ως εθνικό χορό. Ποιοι όμως τον χορεύουν? Μόνο οι εξισλαμετέντες ελληνοπόντοι του Ανατολικού Πόντου. Τον χορεύονται πολύ διαφορετικά, θυμίζοντας για τους παλιούς τις παλιές γυμναστικές επιδείξεις, όπου χάνεται παντελώς το χορευτικό είδος και η ηχόχρωμα. Σε μια παρουσίαση που έκανα ο ίδιος πριν από μερικά χρόνια ενός τουρκικού συγκροτήματος που χόρευε μαυροπαλασίτικους χορούς, μεταξύ άλλων χόρεψε ένα χορό ονόματι Χοζαγγέλ.
Τους έδειξα τον χορό Κοτσαγγέλ, τον τελετουργικό χορό των Ποντίων και πώς χορεύεται και μου είπαν εμείς τον χορεύουμε σαν μία παραλλαγή του πυρήχου. Έτσι όπως τον χορεύετε εσείς, τον χόρευαν οι παλαιοί. Δηλαδή ομολόγησαν οι νέοι ότι το Κοτσαγγέλ, τον τελετουργικό χορό των Ποντίων, τον κάνανε πλήρη μετεξέλιξη ή καλύτερα πιο σωστά θα έλεγα μετάλλαξη. Όπως είπαμε παραπάνω, ο κυρίως χορός χορεύεται με λύρα, η οποία ήταν και είναι όργανο των Ελλήνων και όχι των Τούρκων. Οι Τούρκοι είναι γνωστό πως δεν σέβονται ούτε ιστορία ούτε πολιτισμό. Αυτό που έχουμε να τους πούμε απλά και ξεκάθαρα είναι το εξής. Εάν δεχτούν ότι ο Πλάτωνας, ο Ξενοφόντης, ο Λυσίας, ο Λουκιανός, ο Πλούταρχος, ο Σοκράτης, ο Αθηναίος και τόσοι άλλοι αρχαίοι Έλληνες ιστορικοί, φιλόσοφοι και συγγραφείς και νεότεροι είναι Τούρκοι, τότε και ο Πυρίγιος χορός είναι τουρκικής καταγωγής. Ο Ξενοφώνακο που μας πληροφορεί ότι τον χορό Σέρα τον χόρευαν νέοι παλικάρια ευγενικής καταγωγής. Για να χορέψει κάποιος τον χορό έπρεπε να είχε κάποια προσόντα. Να είναι ευκίνητος, ντυμένος με τη ζύμια με όλα τα διακοσμητικά. Χαϊμαλή, αλυσίδα ρολογιού, αλλά και πλήρη οπλισμό, σελάχι, μαχαίρι, πιστόλι, στέρες και βέβαια φυλακτό με τον Αϊγιώργη που δηλώνει ότι τον χόρευαν χριστιανοί. Δεν χόρευε Σέρα χορευτής με σαλβάρια που φορούσαν οι φτωχικοί. Μόνο ευγενείς, διαλεκτά παλικάρια και γυμνασμένα, όπως ακριβώς και στην αρχαία Ελλάδα. Η αριστοκρατική μορφή του χορού συνηγορεί υπέρ της ιδέας ότι ο χορός Σέρα είναι ελληνικός. Κληρονομιά των αρχαίων Ελλήνων που και τότε νέοι ευγενικής καταγωγής τον χόρευαν. Οι εξισλαμιστέντες Έλληνες συνέχισαν να το χορεύουν και μετά την άλωση της Τραπεζούντας 1461. Ειδικά όμως τα παιδιά των εξισλαμιστέντων ευγενών, μπέλγων. Καθότι οι δούλοι Έλληνες που δεν οπλοφορούσαν, δεν μπορούσαν να χορέψουν τον χορό αυτόν της Ανδρείας που συμβολίζει μαζί ελευθερία και ανεξαρτησία. Μουσική και ρυθμική αγωγή. Λίγα λόγια και για την μουσική, την ταχύτητα του χρόνου σχετικά με τον χορό. Στο κεφάλαιο αυτό θα έχουμε την ευκαιρία να αναφερθούμε και σε δύο-τρία ονόματα μουσικολόγων. Η μουσική του χορού είναι μία με ορισμένες μικροπαραλλαγές. Η ρυθμική αγωγή του χορού έχει την πιο μεγάλη ταχύτητα. Ας δούμε τι μας λένε για τη μουσική και το ρυθμό του Σέρα χορού ορισμένοι. Ο εξαίρετος μουσικολόγος Λάμπρος Ριάδας γράφει σε πρόγραμμα της μουσικής σχετικά με τον Πυρίγιο χορό ορισμένα βασικά στοιχεία που λόγω της ότι πρέπει να συντομεύσω πρέπει να ξεπεράσω ορισμένα. Η εκτέλεση του χορού πώς γίνεται με το παίξιμο της λύρας, μάλιστα ειδικές μετρήσεις έδειξαν ότι μία γρήγορη Σέρα μπορεί να πηγαινοέρχεται το δοξάλι μέχρι 7 φορές το δευτερόλεπτο. Προσέξτε την πορεία του του Σαββρέμου που οβεί ακουστού εθνομουσικολόγου για την καταγραφική του δυνότητα. Λέει λοιπόν ότι ακόμη και όταν βάζω το δίσκο σε ελαττωμένη ταχύτητα δεν κατορθώνω να καταγράψω τον Σέρα χορό των Ποντίων. Περίπου πάνω κάτω τα ίδια πράγματα που από τα 7-8 στα 8-8 σε ακόμη μεγαλύτερη ταχύτητα ξεγλιστράει το παίξιμο της λύρας στη δεύτερη και τρίτη περίοδο του χορού. Ορισμένα άλλα στοιχεία δεν χρειάζεται να τα αναφέρω γιατί αναλύουν την είσοδο των χορευτών να παρουσιάζει. Βέβαια αυτά τα στοιχεία έχουν σχέση, θα έλεγα, και με την εκτέλεση και με την ομοιογενή θέση που έχουν πολλά πράγματα με τον αρχαίο Πυρίγιο χορό. Μετά από όλα τα παραπάνω, προσωπικά εκφράζω την πεντακάθαρη θέση μου για το Σέρα χορό και να δηλώσω ακράδαντα πως ο Σέρα χορός των Ποντίων είναι η πλησιέστερη και πιο γνήσια μορφή χορού με ελάχιστες διαφοροποιήσεις από τον Πυρίγιο. Αυτό ένιωθα όταν τον χόρευα τη δεκαετία του 60 και μετά και αργότερα μέχρι και σήμερα που τον παρακολουθώ.
Γι' αυτό επιτρέψτε μου να τον χαρακτηρίσω ότι είναι ο χορός των χορών. Χορευτικά, ηθολογικά, ρυθμικά και χρωματικά αποτελεί ξεκάθαρα τη συνέχεια τη σύγχρονη έκφραση του αρχαίου πυρήγιου και βέβαια πρέπει να εκφωνείται πυρήγιος Παύλα Σέρβου. Το άλλο πνεύμα του χορού, σιωπηλά αλλά πρακτικά και ζωντανά χορευτικά, δηλώνει πως ο χορός είναι ελληνικότατο μνημείο άειλης κληρονομιάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Πήγα στο σπίτι του στο νέο Κορδελιό Θεσσαλονίκης, όπου συνάντησα τον παππού του, τον Ιορδάνη, 82 χρονών. Μετά από λίγη ώρα κουβέντες, ζήτησα να μου διηγηθεί τα συμβάντα από τον Πόντο. Ο γέρο Ιορδάνης με ρώτησε γιατί θέλω να μάθω και του απάντησα ότι ο παππούς μου, ο Γιώργος, ήταν στο τάγμα του Πλαστήρα και πολέμησε στην Τουρκία, όπου και τραυματίστηκε. Άστρεψε το πρόσωπό του και μου είπε στο καραπιπέρα σκέρ. Ναι, το απαντώ. Τον έκρυψαν Έλληνες και γύρισε μετά από ένα χρόνο στο χωριό. Μας διηγιόταν τις ιστορίες και μου άρεσε να τις ακούω. Έκανα το μεγάλο λάθος να προσθέσω. Πες μου, Μπάρμπα Ιορδάνη, γιατί θέλω να μαθαίνω για τις αλεσμόνητες πατρίδες. Έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου, αφού με άρπαξε από το γιακά και μου είπε με σφυριχτή φωνή, με μάτια κόκκινα να βγάζουν φωτιά. Άκου να σου πω, γέννη, για σένα είναι αλεσμόνητη πατρίδα. Για μένα, η πατρίδα μου είναι σκλαβωμένη. Μέσα στη ζεστημάρα μου τον είδα να ορθώνεται και να χορεύει σέρα, εκστασιασμένος, χωρίς να ακούγεται καμία μουσική, μόνο το θρώισμα από το χορό του. Εκεί είδα την καλύτερη σέρα. Από τότε άρχισα να λατρεύω κάθε τυποντιακό. Όποιοι και να χορεύουν σέρα, εμένα τα μάτια μου βλέπουν τον Μπάρμπα Ιορδάνη να πολεμά. Όταν του είπανε τα παιδιά του να πάνε να επισκεφθούν τον Πόντο, τους απάντησε «Εγώ θα πάω μόνο για να πολεμήσω». Και δεν πήγε ποτέ του, μέχρι τα 91 που έζησε. Ήταν ο μεγαλύτερος από τα 7 παιδιά της οικογένειας. Όλα τα μικρότερα αδέλφια τα σφάξανε οι τσέτες του το πάλωσμα και ήρθε μόνος του στη μητέρα Ελλάδα, όπως την έλεγε. Έκανε 7 παιδιά, εκ των οποίων τα 6 αγόρια, και έδωσε τα ονόματα των αδερφών που σφάγισαν. Την κόρη του την ονόμασε Ελλάδα και τη φωνάζανε Έλλη. Ίσως κάποιους να τρομάζουν τα λόγια του Μπάρμπα Ιορδάνη. Μιλάει για μια πατρίδα σκλαβωμένη, μιλάει για μια πατρίδα για την οποία θα ήθελε να πολεμήσει. Μα τι πιο φυσιολογικό από αυτό, να θέλει κανείς να δώσει τη ζωή του για την πατρίδα. Ειδικά την εποχή μας, η πατρίδα μας βιώνει έναν άλλο πόλεμο, οικονομικό, αλλά ο μικρασιατικός ελληνισμός δοκιμάζεται καθημερινά με τις προκλήσεις της φίλης Τουρκίας, όταν μετατρέπει τους ναούς σε τζάμια και προβάλλει τους χορούς και άλλα στοιχεία του πολιτισμού μας για τουρκικά. Θα ήθελα από καρδιάς να ευχαριστήσω τον Όμιλο για τη UNESCO, Πειραιώς και Νήσων και τον πρόεδρο κύριο Μαρονίτη για τη συμπαράσταση στον αγώνα μας για τη διατήρηση και διάδοση της ιστορικής αλήθειας, με την πρωτοβουλία αυτή να προτείνει στο κεντρικό διεθνές όργανο να κατοχυρωθεί ο πυρήγιος χορός Σέρα ως ένα μνημείο προφορικής και άειλης κληρονομιάς του ελληνισμού. Βεβαίως να ευχαριστήσω και το σωματείο μέλος μας, την Ιστορική Ένωση Ποντίων Νικαίας Κορυδαλού, για το εκπαιδευτικό αρχαιοπρεπές οπλικών Άγγελμα Λεωνίδας, που θα δούμε στη συνέχεια, όπως φυσικά και τους εκλεκτούς ομιλητές, για τη συμβολή τους στην αποτελεσματικότητα της εκδήλωσης. Θα τονίσω να σας ευχηθώ να κρατήσετε στο μυαλό σας την εικόνα του Μπάρμπα Ιορδάνη, να ορθώνεται και να χορεύει σέρα, εκστασιασμένος, χωρίς να ακούγεται καμία μουσική, μόνο το θρώισμα από το χορό του, έτοιμο να πολεμήσει, με όπλο όμως τον πολιτισμό και την ιστορία μας. Ευχαριστώ.
Σε ευχαριστούμε, Χριστίνα. Το συγκίνησες. Είναι δύσκολο να έχεις μπροστά σου δύο κολοσσούς του ποντιακού ελληνισμού που έχουν προσφέρει ένα τεράστιο έργο σε αυτή την ιδέα και να μην τους ζητήσει να πούνε δύο λόγια. Είναι ο Γαλανίδης ο Χρήστος και ο Κινελίδης, ο πρώτος καθόλου. Βέβαια, είναι πολύ σημαντική ημέρα αυτή. Νομίζω ότι δύο λόγια από εσάς θα μας ενισχύσουν και θα μας δώσουν δύναμη, γιατί είναι πολύ δύσκολη αυτή η υπόθεση. Ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε. Θα είμαι πολύ σύντομος. Με τον φίλο Γιάννη, πρόεδρο της UNESCO, μας έχει δοθεί η ευκαιρία πριν από πολλά χρόνια, προσκεκλημένος της Ομοσπονδίας Συλλόγων για την Ομοφωνία στην Ευρώπη, να παραβρεθεί, να κάνει μια μεγαλύτερη εκδήλωση, να αναφερθούμε στην τηλεφωνική και άλλη κληρονομιά. Με την ευκαιρία τότε κάνουμε τότε μια συζήτηση για το παραδοσιακό ποντιακό θέατρο Καμομογέρια, τα οποία εμείς οι πόλοι τα προβάλλουμε μια προσπάθεια βέβαια όπως και η συναντή, την οποία πιστεύω θα έχει καλύτερη τύχη, γιατί οι ιδέες δεν μας δείχνουν, αλλά χρειάζεται να τις στηρίζουμε, χρειάζονται οι άνθρωποι να τεκμηριώνουν, να βοηθούν και οι γνωριμίες, γιατί δυστυχώς στην εποχή μας να μην ξεχνάμε και αυτό το παράγοντα των γνωριμιών και τον σκοπιμότητα. Εύχομαι πραγματικά αυτή η προσπάθεια που αξίζει να στηριχθεί. Εγώ, σαν πρόεδρος της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών και σαν δήμος πρόεδρος των Ομοσπονδιών της Ευρώπης και της Αμερικής, είμαι κοντά, αλλά και με έργο να χρειαστεί, οτιδήποτε. Όταν πάρουμε μια απόφαση, να μην προχωρούμε, να την βάλουμε στο τέλος. Με πολύ ενδιαφέρον με ήρθα και θα παρακολουθήσω τις εργασίες του συνεδρίου και ευχαριστώ πάρα πολύ τους συντελεστές αυτής της ημερίδας και τα αποτελέσματά της και την συνέχισή της θα είναι καλό να τη στηρίξουμε ο καθένας μας με τον τρόπο που μπορεί. Σας ευχαριστώ. Και ειδικά εσένα Γιάννη που ζει μέσα στο προσωπικό κόσμο χωρίς να είσαι πολιτικής καταγωγής. Αυτό για εμάς τις Έλληνες πολιτικής καταγωγής σημαίνει κάτι ακόμα έτσι περισσότερο, το ότι έχουμε ανθρώπους οι οποίοι συμμερίζονται τις δικές μας αγωνίες και συμπαρίστασε ολόσχα. Σε ευχαριστώ πολύ. Πρόεδρος κ. Πιμεντίδης, ο ιστορικός πρόεδρος. Πράγματι η συγκίνησή μου είναι πάρα πολύ μεγάλη, γιατί μετά από 95 χρόνια, αγαπητέ κύριε Γιάννη και κυρίες και κύριοι, γίνεται ένα όνειρο πραγματικότητα, γιατί ο Κυρίσιος Χορός ήταν αυτός ο οποίος μας κράτησε όρθιους όχι μόνο τους πόντους, όλους τους Έλληνες. Θέλω να συγχαρώ ιδιαίτερα και τον πρόεδρο της Ενωσικονίου Ενοικίας Κοντά, τον αγαπητόν κύριο Νίκο Κοπαλά, τον εξαίρετο φίλο μας και πρέπει να γνωρίζουμε ο κύριος Μαρονίτης, εμείς οι πόντιοι, τους μη πόντιους που μας αγαπάνε μια φορά, όλα αυτά τους εκτιμούμε και τους αγαπούμε. Ευχαριστώ και όλους τους συντελεστάς και εύχομαι κάθε επιτυχία και εμείς θα είμαστε δίπλα μας όσο δούμε και αναπνέουμε. Ευχαριστούμε τον πρόεδρο της συγκίνησης. Εσύ, όπως Χρήστο, μας έφερες μνήμες. Ξέρετε πόσο
Μεγάλο είναι να βρίσκεσαι σε μια ξένη πατρίδα, σε ένα εντελώς άγνωστο μέρος και να συναντάς τόση Ελλάδα, τόση Ελλάδα, να βουρκώνουν τα μάτια σου, να γεμίσει η ψυχή σου Ελλάδα. Βλέπεις χιλιάδες ανθρώπους, νέα παιδιά με ενωμένα τα χέρια να χορεύουν επί-ρήχιο σε μια γνωστή πατρίδα της ξενιτιάς. Σημαίνει ότι αυτή η αγάπη για τη ζωή, για τη δημοκρατία, για την ανεξαρτησία, για την ανάδειξη της εθνικής ταυτότητας είναι πολύ μεγαλύτερη από τις αποστάσεις και θα λέγοντας πραγματικά σπάνια αποκρίνουν έτσι τα μάτια σου από χαρά. Τα βλέπεις νέα παιδιά που πολλά από αυτά Χριστό δεν ξέρανε καν την ελληνική γλώσσα και όμως μιλάγανε μέσα από το χορό, μέσα από το ρήχιο χορό. Ξενιτεμένα, παιδιά πολλές φορές δεύτερης γενιάς και πόσο τους ένωσε αυτή η παραδοσιακή φορεσιά, χορός, μουσική, πόσο δυνατή η ιδέα είναι. Εδώ ο Μύθος χορός, Σέρα. Αυτό είναι ο πρώτος χορός. Καλησπέρα σας. Η ευλογία σας σπίτι σου και με μέτρα που την καλέσετε. Να είστε όλοι καλά. Τώρα, τι μπορεί να πει ένας σε μια εισήγηση ενός συνεδρίου για το πυρήχιο Παύλα Σέρα που έχουν γραφεί τόσα και τόσα βιβλία. Θα προσπαθήσω να τηρήσω όσο μπορώ, ενώ πάντα οι ομιλίες μου είναι μικρές, εδώ θα πιάσω τα πιο σημαντικά, τις πιο σημαντικές καταγραφές και να αποφύγω και να μάλλον να κοντέψω την αρχαία παροιμία «Ούκα το πολλό το έφ». Πολιτισμική λαογραφική προσέγγιση. Ακολουθώντας τη ρίση του μεγάλου Σταγυρίδη φιλόσοφου Αριστοτέλη, θα ξεκινήσω λοιπόν και εγώ με τις ίδιες σκέψεις. Αν κανείς θελήσει να εξετάσει τα πράγματα κατά τη γέννησή τους, σίγουρα θα έχει και αυτά ολοκληρωμένη αντίληψη. Ό,τι ακριβώς έκανε και ο σπουδαίος γεωγράφος Στράβων από την Αμάσια του Πόντου, 63 π.Χ., 23 μετά Χριστού, που επισκεπτόταν όλα τα μέρη και κατέγραφε επί τόπου όλα όσα συνέβησαν στο κάθε μέρος, στη ρίζα τους. Η δομή με τα στοιχεία της ομιλίας μου φωτογραφίζει πολιτισμικά και λαογραφικά τον αρχαίο πυρήχιο χορό και την σέρα των Ελληνοφωνδίων, εντοπίζοντας πολλά κοινά στοιχεία που έχουν μεταξύ τους. Ας ξεκινήσουμε τα υποκεφάλαια με πρώτο σχετικά με την ονομασία του χορού Σέρα. Ο Άρχιμος Παπαδόπουλος στο ιστορικό λεξικό της ποντιακής διαλέκτου, παράρτημα 3, σελίδα 273 της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, σχετικά με τη λέξη Σέρα λέει: ο Σέρα είναι χορός που χορεύτηκε για πρώτη φορά στην περιοχή Πλατάνο, αρχαία Ερμόνασα. Ανήκει στην Τραπεζούντα και είχε συνολικά 14 χωριά οικισμούς. Η περιοχή διαλέγεται από τον ποταμό Σέρα και έχει και με την ίδια ονομασία γιο Σέρα, λίμνη. Από το όνομα αυτό λοιπόν πήρε το όνομα του ο χορός. Λέγεται ότι κοντά στον ποταμό Σέρα υπήρχαν δύο χωριά, των οποίων οι κάτοικοι θυμιζόταν πως οι καλύτεροι χορευτές του χορού αυτού και προς τιμή τους πήρε το όνομα. Άλλωστε το φαινόμενο αυτό το συναντάμε σε πολλά μέρη της Ελλάδας. Είναι ελληνικότατο φαινόμενο. Ονόματα χωρών που χορευόντουσαν για χρόνο με ζήτο, με αγάπη και επιμονή πήραν το όνομα της αντίστοιχης περιοχής όπως Καλαμάτα, Καλαματιανός, Χανιά, Χανιώτικος, Ικαρία, Ικαριώτικος κτλ. Ως προς την επικράτηση του ονόματος Σέρα υπάρχουν ακόμη δύο γνωστές εκδοχές σχετικά με την προέλευση του ονόματος. Μία αυτή του καθηγητή Ευγένιου Τρεπανίδη, ο οποίος μας λέει πως ο χορός πήρε το όνομα Σέρα γιατί χορευόταν πέριξ των ιερών, δηλαδή όρχησης εις ιερά.
Με την εκφορά των πρώτων λέξεων προήλθε η λέξη σιερά. Στη συνέχεια έφυγε το γιώτα και έμεινε το σερά. Και με την μετάθεση του τόνιμου έγινε σέρα. Πάντως η ερμηνεία αυτή του κυρίου Βρετανίδη δεν μπορεί να ελεγχθεί σε βάθος χρόνου βέβαια, γιατί δεν γνωρίζουμε από πότε επικράτησε ο όρος η ονομασία Σέρα. Εφημερία Μακεδονία, 12 Δευτέρου 1975. Η δεύτερη εκδοχή θα λέγαμε ότι είναι κάπως πιο πιστική. Κατά την άποψη του κυρίου Παγκούκη, Διευθυντή Βιβλιοθήκης Ακαδημίας Αθηνών, η ονομασία Σέρα προήλθε από την λατινική λέξη Σέρα Παύλα που σημαίνει αλυσίδα. Επειδή ο χορός χορευόταν στις πλατείες σε ανοιχτούς χώρους από πολλούς χορευτές, πάνω από 40 με 50, σχηματιζόταν ένα είδος αλυσίδας και πήρε το όνομα Σέρα. Έτσι λοιπόν η ονομασία αυτή, καθότι πιο προσιτή εκφωνητικά, άρχισε να επικρατεί στις περισσότερες περιοχές του πόντου, πλην όμως όσοι έδιναν ή εκφωνούσαν την ονομασία αυτή για πολλά χρόνια μετά και μέχρι τις μέρες μας, θα λέγαμε πως γνώριζαν ότι μιλάνε και αναφέρονται στον πυρήγιο χορό. Ο χορός Σέρα ή ο Σέρα χορών στον πόντο είχε αρκετές ονομασίες. Οι ονομασίες αυτές είχαν το ελληνικότατο στοιχείο που αναφέραμε προηγουμένως, αυτό δηλαδή που η κάθε περιοχή έδινε το όνομά της σε κάθε χορό που αγαπούσαν ιδιαίτερα. Έτσι έδιναν την ονομασία της περιοχής και ταυτόχρονα έδιναν και ταυτότητα στον ίδιο το χορό. Στην περιφέρεια της Χαλδίας και συγκεκριμένα στην Άργασα της Αργυρούπολης ονομαζόταν Αργασινό. Στην περιοχή του Έμφυλη λεγόταν Λάζιο, όχι από το όνομα των Λαζών γιατί ήταν χώρος, αλλά γιατί οι πόντιοι οφλίδες του τον χώρευαν ήταν κάτοικοι της Λαζικής χώρας. Στην ίδια περιοχή δώσαν όμως και το όνομα της περιοχής, ο Φίτικο, ημιτικά από το όνομα της περιφέρειας. Ήταν μια παραλλαγή του Σέρα κατά τον Χρήστο Σαμοηλίδη. Μοντιακή χορή 2000 στο Σύλλογο Ακρογράφικων σχετικό βιβλίο. Σε ορισμένα παραλιακά μέρη από την Τραπεζούντα μέχρι τα Κωτίωρα συνήθιζαν να λένε το χορό την αυτόν από τα χαρακτηριστικά τινάγματα ή τις τρομώδεις κινήσεις του σώματος. Στην περιοχή της Τόνιας, αρχαία Κοανία, Τραπεζούντας με τα 11 χωριά οικισμούς, είχε το όνομα των Γιαλίδικων. Δυστυχώς δεν μεταλαμπαδεύτηκε χορευτικά η μορφή του χορού της συγκεκριμένης περιοχής, όπως και άλλες μορφές Άρτασας, Πόβη κτλ. Στα Πλάτανα και συγκεκριμένα στο χωριό Φυσερά, το οποίο είχε εξαίρετους χορευτές, διαθέτονται τα ονόματά τους για τον Σέρα χορό, τιμητικά σαν ταυτότητα του χορού οι κάτοικοι δώσανε το όνομα του χωριού στο χορό, για να δηλώνει στο άκουσμα του την καταγωγή και τη γενέτειρά του. Τον ονόμασαν λοιπόν Φυσερέτχορο. Ουσιαστικά είναι μια μορφή παραλλαγή του Σέρα με γοργό ρυθμό και όχι όπως ο χορός Ατσαπάτ των Πλατάνων που είναι σε αργό ρυθμό. Το όνομα Πυρίχιος δόθηκε στον Σέρα χορό στην Ελλάδα και στοιχειοθετείται ως ο κοντινότερος, ο πλησιέστερος προς τον αρχαίο ελληνικό πυρίχιο. Θα προσθέταμε μια μορφή του αρχαίου πυρίχιου με τα περισσότερα χορευτικά, υφολογικά και χρωματικά στοιχεία που είχε ο αρχαίος πανελλήνιος ελληνικός χορός πυρίχιος. Συνοδευτικό τραγούδι. Οι πιο πολλοί χοροί των Ελλήνων του πόντου συνοδεύονται κυρίως από τραγούδι. Μάλιστα ορισμένοι πήραν το όνομα και από τον τίτλο του τραγουδιού που συνήθως συνοδεύει το σχετικό χορό. Ο Σέρα χορός των ποντίων δεν συνοδεύεται από τραγούδι, παρά μόνο όταν συνδεθεί με το χορό Ατσαπάτ, δηλαδή αργή μορφή Σέρας. Όταν λοιπόν οι χορευτές ξεκινούν με αργό ρυθμό του Ατσαπάτ, τότε και μόνο σε αυτόν τον ρυθμό ο χορός συνοδεύεται με τραγούδι. Συνήθως με μακρύν καϊτέν ή ορμανή καϊτέν, σε συγκεκριμένη παραλλαγή καθαρά βουκολικός σκοπός.
Μια πανέμορφη μελωδία που άρεσε σε πολλούς και εμού προσωπικά ήταν αυτή του τραγουδιού «Η Τριγώνα Σορασί», που τραγούδισε τη δεκαετία του 70 ο αξιόπιστος θεματοφύλακας της λαϊκής μόσας του Πόντου, ο μεγάλος τραγωδός Χρήσαντος Θεοδωρίδης. Τότε που συνόδευε με τη λύρα του ο αείμνηστος χρυσοδάκτυλος λυράρης Γιωμούρης Κουγιουτζίδης. Λαογραφία, βιβλιογραφία. Πλούσια και η λαογραφία και η βιβλιογραφία για τον αρχαίο πατρική των πυρίχιων Σέρα Χορό των Ποντίων. Θα ξεκινήσουμε με ορισμένες σημαντικές καταγραφές για τον αρχαίο πυρίχιο και θα καταλήξουμε στις καταγραφές του Σέρα Χορού για να πάρετε μία, θα έλεγα, συγκριτική εικόνα για τα ομοιογενή, ηθολογικά, κινησιακά και χρωματικά στοιχεία τους. Τον πυρίχιο ύμνησαν πάρα πολύ, τον τραγούδισαν οι περισσότεροι αρχαίοι συγγραφείς. Αναφέρω ορισμένα. Πλάτωνας, Ξενοφόντας, Λουκιανός, Αριστοφάνης, Αριστοτέλης, Αθηναίος, Λυσίας, Στράβωνας, Πλούταρχος, Σοκράτης, Όμηρος και πολλοί άλλοι. Από δε τους νεότερους, ο Παπαμιχαλόπουλος, ο Πετρίδης, ο Κουτσογιανόπουλος, ο Παντελής Μελανοφρίδης, ο Οικονομίδης, ο Τρεπανίδης, ο Παγκούκης, ο Παπαδόπουλος, ο Γρηγοριάδης, ο Μουσενίδης, ο Αμερικάνος μουσικολόγος κ. Πάτρη, ο Περσίδης, ο Ξενοφών Άκουγου, ο αείμνηστος Δημήτρης Αθανασιάδης, ο Σαμουηλίδης δεύτερης γενιάς, ο Νίκος Ουγνατζίδης, ο Καραβέλας Μιχάλης και ο υποφαινόμενος όπως και αρκετοί άλλοι. Όλοι αρχαίοι και νεότεροι μεταξύ άλλων τονίζουν τις σπουδαίες σημαντικές αξίες του πυρίχιου χορού και του Σέρα Χορού. Ιδιαίτερα υπογραμμίζουν τις θεραπευτικές ικανότητες ψυχικά και σωματικά και βέβαια τη μεγάλη κοινωνική του προσφορά. Ας παρουσιάσουμε μερικές ενδεικτικές καταγραφές ορισμένων συγγραφέων για να πιστοποιήσουμε τις θέσεις μας. Προσέξτε πώς εξέρουν, πώς εγκομιάζουν τις αξίες του χορού, τον οποίο μάλιστα ο Όμηρος τον τοποθετεί πάνω από πολλές αξίες, χαρακτηρίζοντάς τον αψεγάντας. Πλάτωνας, 427-347 π.Χ. μας πληροφορεί, για να προχωρήσουμε σύντομα, δεν εννοείται ότι δεν λέω την αρχαία καταγραφή του, τη μετάφραση. Λοιπόν, από αυτούς τους δύο των πολιτικών, ο οποίος διαφέρει από τον ειρηνικό, είναι ορθό να τον ονομάσει κανείς πυρίχιο, ο οποίος μιμείται και την προσεκτική αποφυγή όλων των επιθέσεων με παρακάμψεις και υποχωρήσεις διαφόρους και με χαμηλώσεις προς το έδαφος και τα αντιστέτους από αυτάς κινήσεις, όσοι προσπαθούν δηλαδή να μιμηθούν τις επιθέσεις με δραστήρια σχήματα, εννοεί τις κινήσεις. Κατά τον Πλάτωνα όμως μας καταγράφει η πολεμική χορευτική τέχνη δεν είναι μόνο μέλημα των ανδρών, αλλά και των γυναικών και επομένως δεν πρέπει να καθόνται μόνο οι άντρες για την χορευτική του ικανότητα. Κάπου σε κάποιο σημείο έχει άλλη αναφορά που λέει διότι από μύθους παλαιούς που έχω ακούσει επίστη και από σημερινά σχεδόν γνωρίζω ότι οι αμέτρητες χιλιάδες γυναικών υπάρχουν στα μέρη του Πόντου, τα οποία ονομάζουν σταυρομάτιδας, οι οποία όχι μόνο νησίπους ανεβαίνουν, αλλά και στην άσκηση των τόξων και των όπλων μετέχουν, παίρνουν μέρος, υποχρεωτικός εξήκουσου με τους άντρας. Ο Πλάτωνας δηλαδή με τα παραπάνω λόγια του, όπως φαίνεται, δικαιώνει εμάς τους πόντιους, ακόμη και οι γυναίκες των ποντίων ξεχωρίζουν με τον ένοπλο πυρίχιο χορό. Ο Ξενοφόντας για την ωφελημότητα του χορού λέει «Ουδών αργών του σώματος, κανένα μέρος του σώματος δεν έμενε ακίνητο κατά τη διάρκεια του χορού, αλλά μαζί και ο τράχυλος και τα πόδια και τα χέρια εξαρκούνται». Ο Λυσίας ο Ήτορας μας πληροφορεί πως ο πυρίχιος χορευόταν στα μικρά και μεγάλα Παναθήνια. Ο Σοκράτης που μάλιστα χόρευε συχνά, επενεί τον πυρίχιο χορό σαν άσκηση του σώματος σε όλα τα μέρη. Ο Λουκιανός 180 μετά Χριστού αναφέρει ότι η βαπτική όρκηση, κύριο μέρος της οποίας ήταν ο πυρίχιος χορός, λέει η μεν βαπτική όρκηση σε Ιωνία μάλιστα και με τον Πόντο και τα γνωστά σπουδαζομένη. Όσο για τον βαπτικό χορό που χορευόταν στην Ιωνία και ξεχωριστά στον Πόντο,
αν και είναι σατυρικός, τόσο κυρίευσε τους ανθρώπους εκεί, ώστε την εποχή που είναι καθορισμένη για τις παραστάσεις του, ξεχνούν κάθε τους άλλη εργασία και όλη τη μέρα βλέπουν τιτάνες και κορύβαντες και σάτυρους και βοσκούς να χορεύουν. Αξίζει να διαβάσει κανείς τα άπαντα του Λουκιανού και ειδικά το κεφάλαιο με τη διαμάχη Λυκίνου, υπερασπιστή των αξιών του χορού και του κράτονα, μεγάλο κατήγορο της τέχνης του χορού, που έγινε ειδικό δικαστήριο. Εκεί να διαπιστώσει τις πολύπλευρες αρετές προσφορές και αξίες του χορού. Καταγράφουμε 2-3 από αυτές. Μπορώ να σου αναφέρω και άλλους πολλούς ήρωες που εξασκήθηκαν σε αυτό το γύμνασμα και το θεωρήσαμε σαν τέχνη, μα φτάνει να περιοριστώ μονάχα στον Νεοπτόλεμο, στον γιο του Αχιλλέα, που δεν διακρίθηκε στο χορό, που διακρίθηκε στον χορό και πρόσθεσε σε αυτόν και τον ωραιότερο στο είδος του, που τον ονόμασε ο ίδιος Πυρίχιο. Είμαι βέβαιος πως ακούγοντας ο Αχιλλέας για αυτή την επίδοση του γιού του θα χαιρόταν περισσότερο παρά για την ομορφιά του και την αντριοσύνη του. Γιατί ο Όμηρος που περιγράφει τα πιο ευχάριστα και ωραιότερα πράγματα, όπως είναι ο ύπνος, η φιλία, η μελωδία και ο χορός, μωράχα αυτόν χαρακτήρισε αψεκάτως. Επίσης μας λέει ότι από τις σπουδαιότερες οργήσεις η πιο περίφημη ήταν η Πυρίχη, η οποία πιθανόν να λεγόταν και Πρίλης, που ήταν χορός πολύ γνωστός στην Κρήτη. Προσέξτε πώς τελειώνει το θαυμάσιο αυτό έργο περιοχήσεως, πώς τελικά ο Λυκίνος έψε το σκληρό σκληροτράχυλο κράτονα να πάει να μπει ζωντανά για να χαρεί τις αξίες τους. Σκληροτράχυλο εννοώ πνευματικά. Και το μυαλό σου θα γίνει πιο θεμελιωμένο και εσύ δεν θα δώσεις από την απόλαυση σ' άλλο να πιει μήτε τόσο δα από το ποτήρι σου. Και στα αλήθεια, εκείνο που λέει ο Όμηρος για το χρυσό ραβδί του Ερμή, ότι με αυτό μαγεύει τα μάτια σε όποιους θέλει να ξυπνά τους κοιμισμένους. Το ίδιο κάνει και ο χορός, μαγεύοντας τα μάτια, κρατώντας τα ανοιχτά και ξυπνώντας τη φαντασία με τα όσα παρουσιάζει. Διοκράτοντας. Και αλήθεια Λυκίνη, πίστεψα στα λόγια σου και έχω ανοιχτά και τα αυτιά μου και τα μάτια μου. Θυμήσου ακόμα φίλε μου, σαν πας στο θέατρο να κρατήσει για μένα μια θέση δίπλα σου, ώστε να μην γυρίζεις μονάχα εσύ από εκεί ως σοφός. Ο σπουδαίος γεωγράφος και ιστορικός Στράβωνας, από την αναμάσια του πόντου υποστηρίζει ότι πρώτος χόρεψε από τον Πυρίχιο χορό ο γιος του Αχιλλέα Νεοπτόλεμος, που κατά μία εκδοχή θεωρείται και ο εφευρέτης του χορού. Υποστηρίζει δηλαδή αυτό που καταγράφει ο Λουκιανός μερικά χρόνια μετά στο έργο του Περιορκήσεως. Λέγεται σύμφωνα με ορισμένες καταγραφές ότι πρώτος δίδαξε τον Πυρίχιο χορό στην Αθήνα το 620 π.Χ. ο Δαλίτας καταγόταν από την Κρήτη. Ο Αριστοφάνης πάλι αναφέρει στις κοδομοδίες του τον Κινησία, που ήταν ποιητής στην Τυράννων αλλά και δάσκαλος του πολεμικού Πυρίχιου χορού. Αρκετοί είναι εκείνοι που αποδέχονται ως επινοητές του χορού τους πολίτες Κάστορα ή Διόνυσο. Τον χόρευαν με θορύβους γύρω από τον νεογέννητο Δία και με τους θορύβους ουσιαστικά έσωνα τον Δία από τον χρόνο που έτρωγε τα παιδιά του. Υπάρχει και ανάκριτη παράσταση 4ου π.Χ. αιώνα. Στα δυτικά όμως χρόνια προκύπτει ότι πιθανότατα ο Πυρίχιος χορός να προήλθε από την Κρήτη ή τη Σπάρτη. Άλλοι πάλι αποδέχονται ως επινοητή τον Πύριχο, ο οποίος χόρεψε για πρώτη φορά το χορό στην ταφή του Πατρόπουλου. Και με το κάψιμο του Πατρόπουλου βγήκε το πυρ και ήχος και πήρε την ονομασία όπως λέγεται Πυρίχιος. Ο σπουδαίος γεωγράφος Στράβος αναφέρει ως Εβραίτη όπως ήταν το χορό τον Πύρο ή Νεοπτόλεμο, τον γιο του Αχιλλέα. Δεδομένου ότι θα έλεγα ότι ο Λουκιανός αναφέρει ξεκάθαρα ως Εβραίτη τον Νεοπτόλεμο. Το ίδιο και ο Στράβωνας, μόνο τυχαία δεν είναι η σύγκριση αυτή. Εγώ προσωπικά καταλήγω στο συμπέρασμα ότι πιθανότατα ο Νεοπτόλεμος πρέπει να είναι ο Εβραίτη του χορού, αυτός που τον πρωτοχώρεψε και του έδωσε και το όνομα Πυρίχιος. Όποτε καταγράφουν αυτοί οι συγγραφείς, ο Πυρίχιος
σπουδαία τέχνη. Αυτή την τέχνη του χορού κυριολεκτικά, επειδή εισαγγείλε στην ιδέα αρέα, την δίδαξε λοιπόν αυτή την τέχνη, την ειδική τέχνη του πυρήχιου χορού στους χορήματες της Φρυγίας, στους χορήτες της Κρήτης. Η πολιτική τέχνη του χορού ήταν διαδεδομένη στη Λακωνία και στην Ακαρνανία, για όσους δεν γνωρίζουν. Στη Σπάρτη χορευόταν στα Διοσκούρια και ήταν προγύμνασμα πριν από τους πολέμους. Στην Αθήνα χορευόταν στα μικρά και μεγάλα παναθήνια και θεωρείται ο καλύτερος χορός. Όπως παραπάνω αναφέραμε, χορευόταν και μάλιστα με ιδιαίτερο ζήλο στην Ιωνία και στον Πόντο. Βλέπουμε λοιπόν ότι αρχαίοι συγγραφείς καταγράφουν τον πυρήχιο χορό που χορευόταν από τους προγόνους μας. Ας δούμε τώρα τις καταγραφές του ορισμένων νεότερων πρώτης και δεύτερης κυρίως γενιάς συγγραφέων, ιστορικών κτλ. Ένας από αυτούς, Νίπονδιος, ο Παπαμιχαλόπουλος, βουλευτής αλλά και εξαίρετος λόγος, επισκεπτόμενος τον Πόντο το 1903 έγραψε το θαυμάσιο βιβλίο με τίτλο «Περιήγησης εις τον Πόντο». Μεταξύ πολλών κοινωνικών λαογραφικών γραφωμένων στις σελίδες 224 και 226, γράφει συγκεκριμένα για τον πυρήχιο χορό των Ποντίων, τον ονομαζόμενο Σέρα, τον οποίον είδε να χορεύεται ζωντανά στην Τραπεζόνα. Σας παραθέτω αυτολεξή και αξίζει να την αναφέρω νομίζω όλη την παράγραφο, γιατί ορισμένοι την κόβουνε σύμφωνα με τα μέτρα που επιθυμούν προσωπικά. Εκεί ο χορευόμενος πολεμικός Σέρα χορός, ισόν συνήθως λαμβάνονται μέρος χορευτέ φέροντες ολόκληρη την πανοπλία αυτών και ενδεδειμένοι με την επιχώρια στολή Ταρσίκτας, το όνομα του χορού του προέρχεται εκ του παραταπλάτανα ποταμού Σέρα, παρά τούτον υπάρχουν δύο χωρία, οι κάτοικοι των οποίων εφημίζονται ως οι καλύτεροι χορευτέ του όντως, δυσκολοτάτου, αλλά και θεαματικοτάτου του χώρου. Εκατά πάσα στας διευθύνσεις κινήσεις του σώματος, η στενή προς αλλήλους των χορευτών σύστηξης, η βία προς το δάπεδο στροφή των ποδών, η χτύπη και των όπλων η ντούπη, οι συσπάσεις των μειών του σώματος, ο ενθουσιασμός, ο καταλαμβάνων τους χορευτάς των θεωμένων, η απευθυμία, η πανταχού ενίδης πυντήρος μεταδεδομένη συγκίνησης, πάντα ταύτα, προσδίδουση, η αυτή πρωτοτυπία, και το σάφτην έρλη, εις το χορευτικό σύμπλεγμα, ώστε δικαίως θα η δύναμη της να κατατάξει τον Σέρα χορό μεταξύ των διασημωτέρων χορών ολοκλήρου του κόσμου. Ο Δημήτρης Κουτσογιαννόπουλος, διδάσκαλος μουσικής ποντιακών χορών στην λεπτομερή χορογραφική και μουσική καταγραφή 18 ποντιακών χορών, αρχαίο Πόντου, τόμος 28ος, μεταξύ άλλων αναφέρει για τον Σέρα χορό. Χορευόταν σε τρεις βασικές χορευτικές περιόδους. Η πρώτη είχε 3 οχτάμετρα, η δεύτερη 8 τρίμετρα και η τρίτη αποτελείται από 3 είδη και το χορευτικό σχήμα εκτελεί 5 μέτρα. Χαρακτηριστικό της τρίτης περίοδου η διαστροφή του σώματος προς το έδαφος, το αλάσσα, πάρτο προς τα κάτω. Αυτός ο Κουτσογιαννόπουλος, ο καταγραφέας, σπουδαίος για τους ποντιακούς χορούς αλλά και μελωδίες ποντιακών τραγωδιών, γύρισε τα έλεγα όμως την Ελλάδα, να μην αναφέρω τα μέλη που γύρισε και τις χρονολογίες από το 1921 έως το 1960. Όπως αντιλαμβάνεστε, τα πρωτογενή στοιχεία που συγκέντρωσε από την πρώτη γενιά πήραν παντοδιακό χαρακτήρα και στη συνέχεια χορηγήθηκαν στους ανθρώπους τους κόμβους. Για τον Σέρα χορό με τις χορευτικές περιόδους που αναγράφει, έχει φωτογραφίες της ενδοσκοπίας Νικαίας Κορυδαλού, σε μουσική επιμέλεια του Δημήτρη Καρασαβίδη και της ορχήστρας του, το εκπαιδευτικό αρχαιοπρεπές οπλικό άγημα Λεωνίδας, όπου θα δείξει 2 μορφές πυρήχιου χορού, τον πυρήχιο που έρχεται από την αρχαιότητα και τον πυρήχιο όπως τον χορεύουν τα παιδιά εδώ. Και στο τέλος θα έχουμε δεξίωση με παραδοσιακά δέσματα από βόντο, γνωστό έτσι, τα γνωστά δέσματα. Οπότε θα παρακαλέσω να μην φύγει κανείς, να είμαστε μέχρι το τέλος, θα γίνουν και οι απονομές στους ομιλητές και στα συγκροτήματα. Και να κάτσουμε μετά μαζί όλοι να απολαύσουμε το πυροσχή. Όχι, όχι. Ξέρετε, εσείς είστε πολύ λάκκο.
Λοιπόν, έτσι, η παράκληση είναι να δεσμευτούμε και θα κάτσουμε μέχρι το τέλος. Έτσι είναι πολύ σημαντική. Ωραία. Λοιπόν, να διευκολύνει ο κύριος Μικρογιαννάκης μέχρι να ετοιμαστεί. Εντάξει, ξέρεις. Αγαπητοί φίλοι, ήδη έχουν λεχθεί τα περισσότερα και θα λεχθούν ακόμα μερικά. Έτσι, κύριε Πρόεδρε, καταλαβαίνω λοιπόν από αυτά που προηγήθησαν και από αυτά που θα ακολουθήσουν ότι πρέπει να περιοριστώ σε άλλο χώρο. Από τη μεγάλη ιστορία του κοντιακού ελληνισμού να πω μόνο ορισμένα, πολύ λίγα. Μην πάμε αυτό το σανίχτιο. Αγαπητοί μου φίλοι, ανήκουμε σε ένα ένδοξο αλλά τραγικό έθνος. Και η τραγικότητα έχει μεγαλείο και φρίκη. Έχει στιγμές τριάμβου αλλά και αλώσεις. Αυτό είναι το ελληνικό έθνος. Πολύ μεγάλο. Αλλά πολύ τραγικό, όπως είπα. Μην ακούτε που λένε ότι δεν υπήρχε έθνος ελληνικός στην αρχαιότητα. Ας κάνουμε μεγάλη διάκριση μεταξύ ελληνικού και ρωμαϊκού κόσμου. Η μεν Ελλάδα έχει έθνος και πολλά κράτη. Το έθνος περιλαμβάνει άφθονα κράτη. Εκατοντάδες κράτη. Δεν είναι μόνο τραπεζούς, οι συνόπαιοι αυτά. Κάθε μια πόλη είναι ένα κράτος. Τελείως πόλη στο κράτος. Στο διακρατικό σύστημα της εποχής. Αλλά όλα ανήκουν σε ένα έθνος που λέγεται ελληνικό. Ώστε το έθνος εδώ περικλεί κράτη. Το καταλαβαίνουμε καλύτερα αν δούμε τους Ρωμαίους. Όπου το κράτος περικλεί έθνη. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ Ελλάδος και Ρώμης. Τι είναι το Βυζάντιο τότε? Είναι κράτος ρωμαϊκό, αλλά έχει καμιά ιδιαιτερότητα. Από τους πολλούς ορισμούς που έχουμε εδώ στο Βυζάντιο, φαίνεται χαρακτηριστικότερος αυτός που δόθηκε από τον μεγάλο Γερμανό ιστορικό Χάιζενμπεργκ, που είπε ότι το Βυζάντιο είναι το Άγιον Ρωμαϊκόν κράτος του ελληνικού έθνους. Πυκνό ορισμό σε μία φράση. Το Άγιο Δεξενικό Ρωμαϊκό κράτος του ελληνικού έθνους. Μέσα σε αυτό το ελληνικό έθνος, ο ποντιακός ελληνισμός παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Είναι ένα με τον άλλο ελληνικό κόσμο. Και κάθε μία πόλη, όπως λέμε στην Ολυμπία, όπου γινόταν, αγαπητοί μου, πανήγυρης. Πανήγυρης σημαίνει πανάγερσης. Συγγένειες όλων. Δεν υπήρχε άλλη ευκαιρία να ενωθούν οι Έλληνες από τον Πόντο μέχρι τη Γιβραλτάρ, να στενεθούν και να ενισχύσουν αυτό που χρειάζεται σε αυτήν την περίπτωση πιο. Από το ένα μέρος οι Έλληνες θέλουν να είναι ιδιαιτερότητα κάθε πόλης, να έχει αυτονομία, το δικό της χρώμα και να παρουσιάζεται με τη δική της, ακούτε μια λέξη, θεωρία στην Ολυμπία, όπως εμφανίζονται οι πόντοι και δείχνουν το δικό τους πρόσωπο, τη δική τους θεωρία. Έτσι εκεί έδειχναν στην Ολυμπία τι μορφή. Δεν ήταν μόνο αυτές που πήγαν στην Ολυμπία, αλλά η πόλη αυτή είχε μια ορισμένη θεωρία, δηλαδή είχε ό,τι το εξαιρετικότερο να επιδείξει. Ήταν μια μεγάλη διεθνής έκθεση πανελλήνια. Και όπως σας είπα, ήταν πανήγυρης που σημαίνει πανάγερσης. Στην Ολυμπία, στα οποία ήσαν οπωσδήποτε, κάθε πόλη έφερε την ταυτότητά της και έλεγε: είναι κάτι το ιδιαίτερο, μπορεί να είμαι συνόπου οτιδήποτε, αλλά όμως ανήκω στο έθνος. Άρα, δύο πράγματα. Έχω κάτι το ίδιο, το ιδιαίτερο, αλλά έχω και κάτι το κοινό με όλο τον ελληνικό κόσμο. Έχουμε κοινά πανηγύρια, έχουμε κοινές θεότητες, έχουμε κοινή γραμμή, έχουμε κοινά ήθη, κοινούς εθισμούς. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Από τον ποντιακό ελληνισμό δεν μπορούσε να προβάλλει κανείς. Όχι διαχρονικά, αλλά κάτι από την αρχαιότητα, παραδείγματος χάρη.
μπορούσε να προβάλλει κάτι και από τον Βυζαντινό κόσμο, και από τα αυτοκρατορίες τραπεζούντους, και από την Οθωμανική περίοδο, και από τη σημερινή παρουσία του ποντιακού ελληνισμού. Θα διαλέξω 4 προσωπικότητες, θα σας πω σύντομα, διότι διαφεύγουν η μεγάλη μορφή του πόντου και του ποντιακού ελληνισμού στο πολιτικό-στρατιωτικό πεδίο, αγαπητοί μου φίλοι, ήταν μία μορφή που λεγόταν Μηθριδάτης Έκτος ο Ευπάτων. Ακούτε, Ευπάτων, έχει καλό πατέρα. Ευπάτων, πολύ σημαντικό. Ο Μηθριδάτης έχει παραβληθεί από πολλούς, αλλά ήταν μια προσωπικότητα που τρομακράτησε κυριολεκτικά τη Ρώμη. Όσο και ο Ανίβας. Η ΔΕ του Διεθνές Πεδίο έπαιξε το ρόλο που έκανε μέσα Αλέξανδρος. Αυτός ο Μηθριδάτης που επί 30 περίπου χρόνια, δηλαδή όσο περίπου κράτησε και ο Πελοποννησιακός πόλεμος στην Ελλάδα, που την έφερε κυριολεκτικά, ήταν μια αυτοκτονία του ελληνικού κόσμου, έτσι αυτός ο Ρωμαίος, αυτός ο Πόντιος, παρακαλώ, ο Μηθριδάτης, έκαμε ένα φοβερό πόλεμο εναντίον του Γερμανών. Εσύχθη το Ρωμαϊκό κράτος από την παρουσία. Είχε την ατυχία στους 4 μηθριδατικούς πολέμους να έχει μεγάλο αντίπαλο, το Σύρα του Ρωμαίου. Κατά τα άλλα, βέβαια, στο τέλος υποτάχθηκε, ενοικήθηκε από τον Πομπείο το 63 π.Χ. Και τότε γεννάται ένας άλλος μεγάλος, σε άλλο πεδίο, ο Στράβων. Ακούστηκε ο Στράβων. Ήταν μεγάλη φυσιογνωμία. Αν έχουμε μια κάτωψη του αρχαίου κόσμου, μια σύντομη περιγραφή γεωγραφική, την έχουμε από το Στράβων. Γνωρίζουμε τη γνωριζομένη οικουμένη. Άρχισε του Γιβραλτάρ, το Ατλαντικό, πηγαίνει μέχρι την Ινδία και πειράζει τα πάντα. Όλο το γνωστό του κόσμο. Πράγματι, με αυτόν και τον Παυσανία που είναι πάρα από τον Πόντο, έχουμε μια δυνατότητα να γνωρίσουμε κάποιο μέρος της γης. Βέβαια, ο Παυσανίας δυστυχώς περιορίζεται μόνο στον ελληνικό χώρο. Ουσιαστικά μόνο στην Πελοπόννησο, τα 10 του βιβλία και στη στερεά Ελλάδα. Τι ευχάριστο θα ήταν να έχουμε αυτό το λαμπρό περιηγητή, να είχαμε μια ευρύτερη περιγραφή όλου του αρχαίου κόσμου για να έχουμε μια περιγραφή των μνημείων της Μικράς Ασίας ή άλλων μερών του ελληνικού κόσμου στην κάτω τελεία στη Μεγάλη Ελλάδα. Δεν το έχουμε δυστυχώς. Άφησα τελευταία να αναφέρω ένα άλλο όνομα ακόμα που είναι πολύ σημαντικό, διότι σε μια εποχή που είχαμε Ρωμαιοκρατία και αγαπητοί μου φίλοι, ρουφήξαμε πολύ Ρωμαιοκρατία, πολύ Ρωμαϊκότητα, πώς αποβήκαμε και Ρωμαίοι πολίτες, Ρωμνοί, και να σας πω την αλήθεια, δεν είναι και πολύ κακό. Πράγματι οι Ρωμαίοι ανεγνώρισαν τον ελληνικό πολιτισμό, τον σεβάστηκαν, τον προώθησαν, παραδέχτηκαν ότι έκαναν μία νίκη εις βάρος της Ελλάδος, αλλά και μία ήττα γνώρισαν στο πολιτιστικό πεδίο, ενικήσαν τους Έλληνες. Και πράγματι με τους Ρωμαίους οι Έλληνες επιτέλους επέτυχαν κάτι πολύ σημαντικό, ότι δεν είχαμε πια εμφυλίους πολέμους. Ουδαμού πόλεμοι. Και όπως λέει ο καλός μας Πλούταρχος, δεν είχαμε πολέμους, από ελευθερία δεν είχαμε κάπως περιορισμένη μορφή ελευθερία, αλλά ου κάμινο να έχουμε περισσότερο. Δεν θα ήταν καλύτερα να έχουμε περισσότερο. Τελικά συμμοθήκαμε καλά με τους Ρωμαίους και όπως ακούσατε και πλουραλισμό, το ελληνικό έθνος ήταν κάτι που είχε πολύ ρωμαϊκότητα. Ελληνικότητα του προς τον πολιτισμό και η Ελλάδα είχε άφθονο πολιτισμό. Αυτή να σας πω ότι κατά διεθνείς παρατηρήσεις από κορυφαίους επιστήμονες όλου του κόσμου, η Ελλάδα περιέχει το 1/7 μέχρι το 1/10 της παγκόσμιας πολιτιστικής ουσίας. Άρα έχουμε πολύ μεγάλο μερδικό στην παγκόσμια ιστορία. Αυτή η Ελλάδα, όταν υπετάγει στους Ρωμαίους, δεν είχε πια στο πολιτικό στρατιωτικό πεδίο να παίξει ρόλο μεγάλο. Αναφάνηκε όμως κάποιος σπουδαίος, το δεύτερο ένα μεταξυστών, από την Πυθινία, κοντά στον Πόντο. Και αυτός υπήρχε με μεγάλη προσωπικότητα, που σπανίως οι Έλληνες έπαιρναν στο πολιτικό πεδίο ή στο στρατιωτικό στην εποχή της Ρωμαϊκότητας. Αλλά αυτός έπαιξε μεγάλο ρόλο. Και παρακαλώ, πήρε και μεγάλες θέσεις, έγινε και ύπατος στο Ρωμαϊκό κράτος, αλλά κυρίως είναι θαυμάσιος για το πολιτιστικό του έργο. Λέγεται χαρακτηριστικά, λέει ο ίδιος, ότι εγώ υπήρξα μεγάλος, λέει. Λέει έτσι, χωρίς περιστολή. Υπήρξε πολύ μεγάλος, λέει. Ίσως ο κορυφαίος των ελληνικών γραμμάτων. Και περιγράφω και το κορυφαίο στο πολιτικό στρατιωτικό πεδίο.
Ο Αριανός, τον οποίο δεν αναφέρω τώρα αυτή τη στιγμή, υπήρξε εκείνος που είπε στους Ρωμαίους: μπορεί να μην έχουμε εμείς υπερπολιτική ύπαρξη Έλληνες, αλλά θα σας παρουσιάσω με κάθαση μια μεγάλη προσωπικότητα που λέγεται Μέγας Αλέξανδρος. Και έτσι, 500 χρόνια μετά τον Αλέξανδρο, έχουμε την καλύτερη ιστορία περί του Αλεξάνδρου, την οποία έγραψε αυτός, παρακαλώ, ο Αριανός. Σαν να είπε στους Ρωμαίους ότι ειδού ποιοι ημεθα. Τελευταία, αυτή είναι η μεγάλη κοντιακό χώρο, περιοριζόμενος στην εποχή που περάσαμε στους Ρωμαίους. Είπα για τον Μηθριδάτη, είπα για τον Στράβωνα, για τον Αριανό και τον Παυσανία. Μη σας πω για τον Διογέννη, τον Κινικό, τον Κίνα, ένας φιλοσόφος που ανέδειξε η περιοχή αυτή. Είναι αυτή η πολιτισμογόνος, παρακαλώ. Ας αναφέρω μόνο στο τέλος ότι ο πόντος της ψαρχαίους συγγραφής δεν περιορίζεται μόνο στο βορειοανατολικό μέρος της Μικράς Ασίας. Γυρίζει γύρω από τον πόντο. Περιλαμβάνει την Κριμαία, περιλαμβάνει πόλεις ελληνικότητας, τη Φαναγκόρια, την Ορβία, την Παντικάπο, την Θεοδοσία, εκπληκτικές πόλεις στην Κριμαία πάνω στον περίφημο Κυμέριο Βόσπορο, που έπαιξαν πολύ μεγάλο ρόλο στη μεγάλη συνεισφορά που έκαναν για να αποτελεστεί η ουσία αυτή που λέμε Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον καθηγητή, τον κύριο Μικρογιαννάκη, ο οποίος έτσι περιέγραψε αυτό το μεγάλο ελληνικό, θα έλεγα, έθνος, τον παγκόσμιο ελληνισμό, μέσα από την ελληνική του έτσι, ομιλία. Θα παρακαλέσω τώρα τον Αθανάσιο Νακάση, τον καθηγητή, πρόεδρο του Ελληνικού Οικομός, να εισηγηθεί το θέμα «Έλληνη πολιτιστική κληρονομιά, η περίπτωση του ποινικού χορού». Κύριε Αντιπεριφερειάρχα, εκλεκτοί ομιλητές, κύριε Πρόεδρε της UNESCO, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη συγκίνηση απευθύνομαι σε εσάς, γιατί και εγώ προέρχομαι από τις χαμένες πατρίδες, η οικογένειά μου, από τη Φιλαδέλφια, την Κράσια. Στην αρχαία Ελλάδα, ο χορός είχε κατεξοχή ψυχαγωγικό χαρακτήρα. Παράλληλα, δεν έλειπε από καμιά θρησκευτική τελετή. Η σημασία της μουσικής και του χορού στη διαμόρφωση σωστών πολιτών συμπυκνώνεται στις φιλοσοφικές αντιλήψεις του 5ου και 4ου αιώνα π.Χ. Η χορεία, όρος που χρησιμοποιεί ο Πλάτων, αντιπροσωπεύει τις συνδυασμένες δραστηριότητες τραγουδιού και χορού. Αναφέρει πως η μουσική και ο χορός είναι για το πνεύμα ό,τι η γυμναστική για το σώμα και πως η ισόρροπη ανάπτυξη και των δύο αποτελεί θεμελιώδες μέσω διάπλασης των νέων. Από όλους τους πολεμικούς χορούς θεωρεί πως σπουδαιότερα και περίφημοτέρα την πυρήχη και ότι οι θεοί την έδωσαν στον άνθρωπο ως δώρο, γιατί μόνο οι θεοί γνωρίζουν τον ρυθμό και την αρμονία. Έτσι, οι Έλληνες επινόησαν διάφορους χορούς, θρησκευτικούς, πολεμικούς, γυμναστικούς, θεατρικούς, συμποσίων και διάφορων χαρμόσυνων όπως η γάμη ή πένθυμων εκδηλώσεων. Παραλείπω πολλά που θα ήθελα να σας πω, γιατί τα είπα και εκτός της άκρης του προηγουμένου, να μην σας κουράσω. Ακόμα και οι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν ευκαιρία για χωρικούς διαγωνισμούς. Τα πίδια στους Δελφούς περιλάμβαναν αθλητικούς και μουσικούς αγώνες. Συνεπώς, ο χορός διαθέτει και μια ανταγωνιστική φύση που βρίσκεται σε αρμονία με την ομαδική μορφή του. Είναι η ευκαιρία του κύκλου για ομαδική λατρεία, καθώς και του ατόμου για επίδειξη των ικανοτήτων του. Ο χορός φαίνεται να είναι τόσο παλιός όσο και ο πόλεμος, γι' αυτό και από πολύ νωρίς οι πολεμικοί χοροί αποτέλεσαν ξεχωριστή κατηγορία. Αποτελούσαν φυσική και ψυχολογική προετοιμασία για τον πόλεμο, ένδειξη ευγνωμοσύνης προς τους θεούς για την νίκη, μυητική τελετή ενηλικίωσης εφήβων ή πράξη αποτροπαϊκή και μαγική. Οι χορευτές έπρεπε να αποδείξουν ότι μπορούν να εξουσιάζουν δυνάμεις ζωής και θανάτου για να ενταχθούν στον κόσμο των ενήλικων. Αυτοί οι χοροί έχουν λοιπόν ένα αποστολικό χαρακτήρα συνδεδεμένο με τη γονιμότητα καθώς και με την ανανέωση της κοινωνίας. Αποτελούν δημόσια εκδήλωση για να τιμηθούν οι θεοί, ο Κούρος, ο Ζεύς και η Άρτεμις κυρίως, και να εορταστεί η είσοδος των εφήβων και των δύο φυλών στις τάξεις των ενήλικων. Σε όλο τον ελληνικό κόσμο, η αποφασιστική μετάβαση από την παιδική ηλικία στον ανδρισμό γινόταν μέσω της πολεμικής εκπαίδευσης. Τα παιδιά, μέχρι την ηλικία που θα πολεμούσαν, έπρεπε να μετέχουν σε πομπές και λιτανίες με όπλα και άλογα, να υμνούν τους θεούς με πορείες και χορούς, ζωηρούς ή συγκρατημένους. Κατά τον Πλάτωνα,
Καμιά περιουσία και κανένα έργο δεν θα έχουν οποιαδήποτε αξία αν χάσουμε τον πόλεμο, όλα τα αγαθά των νοικημένων περνούν στα χέρια των νικητών. Η στρατηγική του πολέμου, βασισμένη στη συνοχή των στρατιωτών, απαιτεί αυστηρή σωματική πειθαρχία, κινήσεις αποτελεσματικές και συντονισμένες. Οι ενόπλοι χωροί και αγώνες, δηλαδή όταν λέμε αγώνες πάλι πυγμαχία και κυρίως το Παγκράτιο που ήταν συνδυασμός πάλι πυγμαχίας και μελακτίσματα, ή οι υπόλοιποι ένοπλοι αγώνες ανταποκρίνονταν περισσότερο σε αυτόν τον στόχο. Οι ομαδικοί χωροί ευθύζουν τους μαχητές να βρουν ως σύνολο, ενώ χωροί εκτελούμενοι από ένα ή δύο άτομα προάγουν την ευκαμψία και την ταχύτητα των αντανακλαστικών. Τους συναντάμε σε γενικές ασκήσεις, σε θρησκευτικές γιορτές, θεατρικές παραστάσεις και ψυχολογικό μέρος συμποσίων. Αυτό εξηγεί και την ποικιλία και τον μεγάλο τους αριθμό. Μόνο οι ονομασίες των ενόπλων χωρών που έφτασαν ως τις μέρες μας ξεπερνούν τους 15. Η πυρήχη εκτελείται σε πολλές περιστάσεις. Προγύμναση για την παλέστρα και ειδικότερα το Παγκράτιο, θρησκευτικές εκδηλώσεις και δραματικοί αγώνες. Η εικονογραφία δείχνει ότι ήταν δυνατόν να τη χορεύουν ένα άτομο με φανταστικούς αντιπάλους ή και δύο. Η πρακτική αυτή θυμίζει τη σκιαμαχία ως μέσο άσκησης αθλητών, οι οποίοι μιμούνταν ότι αμήνονται ή επιτίθενται σε φανταστικό εχθρό, γυμνάζοντας τους μύες του σώματος. Η τακτική αυτή εφαρμοζόταν ιδιαίτερα στο Παγκράτιο άθλημα. Για το πυρήχιο υπάρχει σημαντικός αριθμός αναπαραστάσεων. Ο ομαδικός χορός μοιάζει περισσότερο με στρατιωτική παρέλαση ή πομπή παρά με εικονική μάχη. Όμως μπορούμε να βρούμε και χαρακτηριστικές επιθετικές στάσεις. Ο πυρήχιος χορευόταν πριν τη μάχη, ώστε οι στρατιώτες να βαδίσουν με ενθουσιασμό εναντίον του εχθρού, ως εμβατήριος, ή σε θρησκευτικές εκδηλώσεις ή ακόμα εκδηλώσεις της ιδιωτικής ζωής, όπως σε νεκρικές πομπές. Ο πολεμικός χαρακτήρας των ενόπλων χωρών σταδιακά άρχισε να εξασθενεί και ενίοτε παρουσιαζόταν ως μορφή διασκέδασης και θεάματος. Τον 5ο αιώνα εμφανίζονται και σάτυροι πυρηχιστές. Έτσι η πυρήχη, χορός κατεξοχήν σοβαρός, γίνεται αντικείμενο παροδίας κυρίως σε σατυρικά δράματα. Η πυρήχη εμφανίζεται και ως μέσο διασκέδασης σε συμπόσια. Υπάρχει τέτοια αναφορά, τη διαβάζω. Ενώ δεν χορευόταν ο χορός αυτός, οι μαντινείς, αφού εισήλθαν ευνίδια και σηκώθηκαν και μερικοί άλλοι από τους αρκάδες, αφού εξοπλίστηκαν όσο μπορούσαν καλύτερα, βάδιζαν με ρυθμό, δηλαδή σύμφωνα με το ρυθμό της ένοπλης όρχησης, συνοδευόμενοι με απλούς και πεάνησαν και χόρεψαν, όπως γίνεται στις ιερές πομπές στους ναούς των θεών. Βλέποντας δε οι παφλαγώνες αυτά, τα θεωρούσαν ως κάτι εκπληκτικό να γίνονται όλοι αυτοί οι χωροί με τα όπλα. Ο δε μισός, βλέποντας αυτούς να έχουν εκπλαγεί, αφού έπεισε έναν από τους αρκάδες ο οποίος είχε κάποια χορεύτρια, τη βάζει στο χορό αφού τη τόλισε όσο μπορούσε καλύτερα και αφού της έδωσε ελαφριά ασπίδα. Αυτή χόρευσε την πυρήχη με ευκαινησία. Στην εικονογραφία βρίσκουμε μικρό αριθμό γυναικών που χορεύουν πυρήχη σε συμπόσια ή σε σχολεία χορού με κινήσεις σχεδόν ίδιες με τους άντρες. Υπάρχουν χειρονομίες αμυντικές ή στάσεις ενέδρας, αλλά οι γυναικές στάσεις είναι πιο χαριτωμένες. Οι εικονογραφικές λεπτομέρειες δείχνουν ότι το ζητούμενο δεν είναι η προετοιμασία για τη μάχη. Συχνά το δόρυ που κρατάει η πυρηχίστρια μοιάζει με απλό μπαστούνι. Παρατηρείται πάντως διαρκής εξέλιξη των ενόπλων χωρών με τρεις σημαντικές πτυχές. Πρώτον, ο αρχικός του σκοπός φαίνεται ότι ήταν μαγικοθρησκευτικός, χωρίς θορυβόλες με πηδήματα και συγκεκριμένη αποστολή. Μερικές φορές συνδέονταν με ιεροτελεστίες μικρής διάρκειας, όπως μοίηση ή κηδεία. Δεύτερον, τον 7ο αιώνα εμφανίζεται η πολιτικοστρατιωτική πλευρά που θα κάνει την πυρήχη αθάνατη. Ο Έλληνας πολίτης γίνεται καλός να προασπίσει την ελευθερία και την πατροδοτική του κληρονομιά, αναπτύσσοντας χάρη στους ενόπλους χορούς ευκαινησία, ταχύτητα αντανακλαστικών και ικανότητα συντονισμού με άλλους πολεμιστές. Έτσι δοξάζει την πόλη του. Ουσιαστικά πρόκειται για ανδρική δραστηριότητα με εξαιρέσεις τη σκληραγώγηση νεαρών Σπαρτιατισσών και τους ενόπλους χορούς γυναικών που λατρεύουν την Άρτεμη. Τρίτον, από τον 5ο αιώνα ο πολεμικός χαρακτήρας των ενόπλων χωρών περιστέλλεται. Ο πολιτικοστρατιωτικός στόχος εξακολουθεί να ισχύει, αλλά τώρα υπάρχουν και άλλοι λόγοι τέλεσης τέτοιων χωρών. Θεάματα και διασκεδάσεις όπου και οι σοβαρότερες εκδηλώσεις μπορεί να γίνουν αντικείμενο παροδίας. Από τον Πελοποννησιακό πόλεμο η λατρεία του Διονύσου καταλαμβάνει ένα και μεγαλύτερη θέση, αναδεικνύει νέους τρόπους ορχιστικής έκφρασης που βασίζονται στην έκσταση και στη μέθεξη.
Μεταγενέστερα οι πολεμικοί χοροί αλλάζουν τόσο ώστε η πυρήχη δύσκολα αναγνωρίζεται. Γίνεται πιο διονυσιακή με ποιότερο ρυθμό. Οι χορευτές κρατούν αντίλογχων θύρσους. Τους πετούν ο ένας στον άλλον, κρατούν ραβιά και δαυλούς, αναπαριστούν περιπέτειες του Διονύσου, την κατάκτηση της Ινδίας και το μαρτύρι του Πενθέα, όπως παρουσιάζεται στις Βάκχες του Ευρυπίδη, όπου εξιστορείται η έλευση του Βάκτου στη Θήβα, κατά την οποία ο Πενθέας φωνεύτηκε από τη μητέρα του Αγάβη, γιατί αντιστάθηκε στη λατρεία του νέου Θεού. Αυτόν τον δυναμικό χορό, που με τις διάφορες παραλλαγές του απλώθηκε σε όλες τις απικίες, τον χόρευαν στη Θράκη, την Μικρά Ασία και τον Πόντο. Κατά την επιστροφή των Ελλήνων από την περίοδο του 400 π.Χ. ο Ξενοφών περιγράφει τον Πόντο και γιορτή με πυρήχιο που οργάνωσαν στην Κερασούντα και τα Κωτίωτα. Οι παραλλαγές του χορού είναι πολλές και μαρτυρούν το πέρασμα του στο χρόνο και το χρόνο. Στο χώρο και το χρόνο. Αυτό που δεν άλλαξε και έμεινε αναλύωτο είναι η ουσία του χορού, η εσωτερική του δύναμη, πολεμική και διονυσιακή, που κατορθώνει με γρήγορες κινήσεις του σώματος, με τη σύσφυξη χορευτών μεταξύ τους και με τη βία στροφή των ποδιών στο δάπεδο και τη συσπάση των ιών να εμφυσίσει ενθουσιασμό σε όσους τον παρακολουθούν. Κατά την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004, σύλλογοι ποντίων παρουσίασαν τον πυρήχιο και όλοι Έλληνες, πόντιοι και μη, αλλά και ξένοι θαύμασαν τον πανελλήνιο χορό. Ο πυρήχιος είναι σημαντική έκφανση της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς με διαχρονική αξία. Η διαφύλαξή του ανά τους αιώνες και η συνεχής παρουσία του στη ζωή των ανθρώπων σε μεγάλες εκδηλώσεις όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες, σε πολιτιστικά δρόμενα όπως η παράσταση στο Ηρώδειο στις 4 Οκτωβρίου του φετινού έτους με τίτλο «Κρήτη και Πόντος μίξανε», όπου παρουσιάστηκαν για πρώτη φορά δρόμενα χοροί και τραγούδια από την Κρήτη και τον Πόντο, με τον πυρήχιο Σέρα να κατέχει ξεχωριστή θέση και σε πτυχές της καθημερινότητας όπως γάμοι και γλέπια, καθιστούν λοιπόν τον πυρήχιο πολύτιμη λαϊκή κληρονομιά και παγκόσμιο πολιτιστικό αγαθό. Τεκμαίνεται λοιπόν ιστορικά ότι ο πυρήχιος αποτελεί τμήμα της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς και εμπίπτει στην κείμενη νομοθεσία για την προστασία της. Στον υφιστάμενο νόμο 3028 του 2002 για την προστασία των αρχαιοτήτων και εν γέννη της πολιτιστικής κληρονομιάς αναφέρεται: ως άειλα πολιτιστικά αγαθά νοούνται εκφράσεις, δραστηριότητες, γνώσεις και πληροφορίες όπως μύθοι, έθιμα, προφορικές παραδόσεις, χοροί, δρόμενα, μουσική, τραγούδια, δεξιότητες και τεχνικές που αποτελούν μαρτυρίες του παραδοσιακού λαϊκού και λόγιου πολιτισμού. Και πιο κάτω αναφέρεται: η προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς της χώρας συνίσταται κυρίως στον εντοπισμό, την έρευνα, την καταγραφή, την τεκμηρίωση και την μελέτη των στοιχείων της, στην ανάδειξη και την ένταξή της στην σύγχρονη κοινωνική ζωή, στην παιδεία, την αισθητική αγωγή και την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Στο νόμο 3521 το 2006, με το οποίο κυρώνεται η Σύμβαση για την προστασία της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, αναφέρεται: εννοούμε άειλη πολιτιστική κληρονομιά, τις πρακτικές, αναπαραστάσεις, εκφράσεις, γνώσεις και τεχνικές, καθώς και τα εργαλεία, αντικείμενα, χειροτεχνήματα και τους πολιτιστικούς χώρους που συνδέονται με αυτές και τις οποίες οι κοινότητες, οι ομάδες και περιπτώσεως δοθήσεις τα άτομα αναγνωρίζουν ότι αποτελούν μέρος της πολιτιστικής κληρονομιάς τους. Αυτή η άειλη πολιτιστική κληρονομιά που μεταβιβάζεται από τη μια στιγμή αναδημιουργείται συνεχώς από τις κοινότητες και τις ομάδες σε συνάρτηση με το περιβάλλον τους, την αλληλεπίδρασή τους με τη φύση και την ιστορία τους και τους παρέχει μια αίσθηση ταυτότητας και συνέχειας, συμβάλλοντας έτσι στην προώθηση του σεβασμού, της πολιτιστικής πολυμορφίας και της ανθρώπινης δημιουργικότητας. Η άειλη πολιτιστική κληρονομιά εκδηλώνεται ειδικότερα στους ακόλουθους τομείς. Πρώτον, στις προφορικές παραδόσεις και εκφράσεις συμπεριλαμβανομένης της γλώσσας ως φορέα της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Πάνω σε αυτό, η συνδυαστική μελέτη αρχαίων κειμένων, επιγραφικών δεδομένων, εικαστικών αποδόσεων και νεότερης βιβλιογραφίας, καθώς και οι προφορικές παραδόσεις και τα έθιμα που σχετίζονται με τον πυρήχιο Σέρα επιβεβαιώνουν τη διαχρονική παροξία και αξία του, καθιστώντας τον τμήμα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Δεύτερον, στις τέχνες του θεάματος. Ο πυρήχιος είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακός. Ο ρυθμός του στην αρχαιότητα βασιζόταν στον πυρήχιο πόδα, μουσικό μέτρο γρήγορο, γι' αυτό και ο ρυθμός ήταν έντονος και ζωηρός. Ο ρυθμός δίνει στους χορευτές την ευκαιρία να κάνουν διάφορους ρυθμούς και να μιμούνται τη μάχη, παραπέμποντας τον αρχαίο χαρακτήρα του χορού που συνοδέονταν με την πολεμική τέχνη και αγωγή με την αρχαία σκιαμαχία. Τρίτον, στις κοινωνικές πρακτικές, στις τελετουργίες
και στις εορταστικές εκδηλώσεις. Εδώ έχουμε να πούμε ότι από την αρχαιότητα έως σήμερα ο χορός γενικότερα κατέχει σημαντική θέση στη θρησκεία, την καθημερινή ζωή και την εκπαίδευση. Ο πυρήχιος υπήρξε μέσω έκφρασης του ανθρώπου συνδεδεμένο με τους θεούς σε τελετουργίες, με την κοινωνία και το κράτος ως πολεμικός χορός και με προσωπικές συναισθηματικές καταστάσεις γιορτινές ή πένθυμες. Πληρεί δηλαδή όλα τα κριτήρια. Η σύνδεση του πυρήχιου με την παράδοση τεκμένεται από πληθώρα φιλολογικών πηγών. Δεν είναι τυχαίο ότι μίλησαν για αυτόν όλοι όσοι ανέφερε προηγουμένως ο ομιλητής, αλλά να συμπληρώσω ότι στα νεότερα χρόνια μίλησαν για αυτόν ακόμα και ο Λόρδος Βίρων, ο Αλέξανδρος Δρακαβής, ο Νίκος Χατζικυριάκος Γκίκας και ο Μενέλος Λουντέμας. Ακόμα τεκμένεται από απεικονίσεις σε έργα μάχης, σε έργα τέχνης, γλυπτά, αγγεωγραφία και άλλα, ενώ η επιβίωσή του ανά τους αιώνες, καθώς και η ένταξή του με την μορφή του ποντιακού χορού σέρα στη σύγχρονη ζωή, κατατάσσουν τον πυρήχιο στον κατάλογο με τα αγαθά της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Σας ευχαριστώ. Αγαπητοί φίλοι, και ευχαριστώ τον Αθανάσιο Νακάση, ότι οι τρεις ιδιαίτερα σημαντικές αυτές ειδήσεις αποτελούν ένα πρώτο βήμα για τη δημιουργία του φακέλου διεκδίκησης. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον Πρόεδρο εδώ να δημιουργηθεί η Επιτροπή η οποία θα δουλέψει για τη δημιουργία του τελικού φακέλου διεκδίκησης, μέσω οποίου πιστεύω ότι είναι και ο κ. Πιμενίδης και ο κ. Γαλανίδης, εσύ Πρόεδρε, ο κ. Παρχαρίδης από την Παμπολιακή, οι τρεις ομιλητές, και είναι ένας ανοιχτός κατάλογος ανθρώπων οι οποίοι θα δουλέψουν για να προετοιμάσουμε το φάκελο και να προχωρήσει, γιατί πραγματικά οποιοσδήποτε ήταν εδώ, όσο και δύσπιστος μετά τις ιδιαίτερα σημαντικές αυτές ειδήσεις, πείθεται ότι ο πυρήχιος χορός σέρα αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς ανθρωπότητας και είναι κάτι που κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει. Απλά θέλει λίγο δουλειά. Έχουμε τους ειδικούς. Εγώ είδατε, κοίταξα εδώ το Νακάση, είναι πολύ καλός αυτά. Και νομίζω ότι θα πάμε εκεί τώρα. Να πάμε και στο πρακτικό μέρος, να δούμε, να ξεκινήσουμε με το εκπαιδευτικό αρχαιοπρεπές προβλητικό άγημα Λεωνίδας, που θα παρουσιάσει το χορό. Φορεσίες θα δείτε εντυπωσιακές. Ναι, θα ήθελα να πω εδώ, για να μην καθυστερούμε και κατεβάζουμε το βίντεο, θα δούμε το πυρήχιο χορό σέρα που χορεύουν οι πόντιοι στο φεστιβάλ που έγινε εδώ στο στάδιο και μετά να το βγάλουμε για να χορέψουν κανονικά με το χορό. Ωραία, ωραία. Δεν φεύγει κανείς, έτσι. Είστε στο πιο εκεί, ναι.
Κλείνατε! Συγχωρευτέ, 3 βήματα πίσω. Ζυγή. Το εκπαιδευτικό αρχαιοπρεπές οπλητικό άγημα Λεωνίδας αναγνωρίστηκε επισήμως από την Ελληνική Πολιτεία στις αρχές του 2008 ως Πολιτιστικός Σύλλογος Ιστορικών Μελετών, υπό την επωνυμία εκπαιδευτικών αρχαιοπρεπές οπλητικών άγημα Σπαρτιατικές Μόρες. Δημιουργηθείς με σκοπό την ιστορική μελέτη των αρχαιοελληνικών ιδεωδών και προτύπων, όπως αυτά απορρέουν όχι μόνο μέσα από τα ιστορικά βιβλία και την αρχαιοελληνική γραμματεία, αλλά και με έναν τρόπο σχεδόν βιωματικό, αφού λαμβάνει και χαρακτήρα ιστορικών αναπαραστάσεων με την κατασκευή και χρήση ακριβών αντιγράφων του αρχαιοελληνικού οπλητικού εξοπλισμού, κυρίως της κλασικής περίοδου και όχι μόνο. Καθώς επίσης και με τη διοργάνωση δρομένων αναπαραστάσεων ως οπλητικών φαλάγκων και εκδηλώσεων, αποδόσεως φόρου τιμής και μνήμης στις αρχαίες εκείνες μάχες που ουσιαστικώς εκαθόρισαν τον ρουν της ελληνικής αλλά και της ευρωπαϊκής ιστορίας. Ο Σύλλογος μετονομάστη κατά τα προδιαλυστέντα το Μάρτιο του 2012 προς τιμή του εμπνευστού της ιδέας δημιουργίας αγήματος, ενδειωμένου την οπλητική περιβολή των ενδόξων προγόνων μας, ο οποίος είχε ιδρύσει αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία με τίτλο «Το γραμμένο διολοχρήσεων γραμμάτων στις δέλτους της ιστορίας», όνομα του Αθανάτου βασιλέως της Σπάρτης και προμάχου των Θερμοπυλών, αποσκοπώντας ακόμα μέσω της συνεχούς παρουσίας του στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας, στην μελέτη, έρευνα, αναβίωση και διάδοση των αρχαίων σπαρτιατικών ιδεωδών και της αρχαιοελληνικής τάσεως ζωής και αγωγής του πολίτου, μέσα από πλήθος δραστηριοτήτων και διαλέξεων, με πιο σημαντικές τις συμμετοχές σε επίσημες παρελάσεις εθνικών επετείων, εκδηλώσεις για επετείους μαχών της αρχαιότητας, διάφορα πολιτιστικά φεστιβάλ, γυρίσματα ντοκιμαντέρ του History Channel και του Ιδρύματος Οικουμενικού Ελληνισμού. Αναβιώσεις των Νεμαίων το 2008, όπου σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του Μπέρκλι και το Υπουργείο Πολιτισμού έκανε αναπαράσταση οπλιτοδρομίας. Και το 2012, αλλά και άλλων σημαντικών αθλητικών γεγονότων, όπως η Φιδιπίδιος και ο Ευχίδιος Άθλος. Διαλέξεις και παρουσιάσεις του προτύπου του αρχαίου Έλληνος οπλίτου, με παρουσίαση του οπλητικού εξοπλισμού σε ακριβή αντίγραφα και του τρόπου που εμάχεται. Η απόδοση του πυρηχείου χορού από τα μέλη του συλλόγου μας βασίζεται σε απεικονίσεις αρχαιοελληνικών αγγείων και κείμενα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. We are members of a cultural association of historical studies and reenactments, which is called Educational Archaic Hoplite Contingent Leonidas. It was founded and officially recognized by Greek state in the early 2008 under the name Educational Archaic Hoplite Contingent Spartan Moras, and was created for the purpose of historical study of ancient Greek ideals and standards as they arise not only through history books and ancient Greek literature, but also in an almost experiential way, since it also takes the form of historical reenactments with the construction and use of accurate copies of Grecian hoplite equipment, particularly and not only of the classical period. In addition, it organizes activities of hoplite phalanx reenactments and events to pay tribute and memory to those ancient battles that essentially defined the course of Greek and European history. The association was renamed in March 2012 in the honor of the creator of the idea, Leonidas, the great man who led us to the creation of a traditional archaic hoplite armor which our ancestors used to wear in the battlefields. Leonidas is a non-profit civil association honoring our glorious ancestors, the immortal king of Sparta and the defender of Thermopylae.
The Pyrrhichios dance from the members of our association is based on images of ancient vases, sculptures and rites of ancient Greek literature. Thank you. Παστίδα. Κλείνατε.
Στη συνέχεια έχουμε το πυρήχιο του Ποντιακού χορό. Στη λύρα είναι ο Δημήτρης ο Καρασαβίδης. Στο τραγούδι θα είναι ο Παύλος ο Σταματίδης στο δικό μας. Και θα χορέψει το χορευτικό της Ένωσης Κοντινίκιας Κορδαλού, χοροδιδάσκαλος Κυριανίδης Παπαγιαννίδης. Thank you.
να πω, επειδή ήμουν 38 χρόνια χορευτής και χορευδάσκαλος, μου έχει μείνει μία λίρα στο μυαλό και στην καρδιά. Γενικά της Κανεσανής. Είναι μοναδικός. Μοναδικός. Στη συνέχεια έχουμε την πράβευση από εμάς και από τον κύριο Μαρονίδη. Στους καθηγητές μας να ξεκινήσουμε με τη σειρά όπως ξεκινήσαμε. Στον κύριο Χατζελευθερίου. Ανεβείτε πάνω. Θα έλεγα, Πρόεδρε, να έρθουν και τα συγκροτήματα πίσω. Ένα και την ηλικία τους υπόμενους. Τα παιδιά του χορευτικού να βγουν έξω, να έρθετε εδώ. Το χορευτικό. Ελάτε. Λοιπόν, να καλέσω τους ομιλητές μας, έτσι, τον κύριο Ναγκάση, κύριο Μικρογιαννάκης, Πρόεδρε, ελάτε και πάρα, ελάτε πρόσωπος της Παποντιακής και να παρακαλέσω και τα μέλη του ΔΕΛΤΑ ΣΥΓΜΑ που είναι εδώ, την κυρία Μακρύ, τον κύριο Κούβα, τον κύριο Περιφερειάρχη, τον εκπρόσωπο του κυρίου Βορρού και τον κύριο Θανασιάδη, να κάνουμε τις απονομές στα τιμόμενα πρόσωπα, βεβαίως να έρθει και το άγγιγμα, οι χορευτές, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, νομίζω ότι και το άγγιγμα και με τη μορφή που εκπέρασε το πυρήχιο, αλλά και ο σύλλογος εδώ των Ποντίων Δικαίας Κορυδαλού, με το χορευτικό του, έδειξαν αυτά που είπαμε στη θεωρία, έτσι με τον καλύτερο τρόπο. Ανέδειξαν την ιστορικότητα, το πόσο ο πυρήχιος έρχεται από γενιά σε γενιά, τις παραδόσεις, την αρχαιότητα και αποδεικνύει περίπτωνα όλη αυτή η πορεία ότι υπηρετεί τα κριτήρια ένταξης στα μνημεία παγκόσμιας κοινωνίας ανθρωπότητας. Ελάτε πάνω, παιδιά, ελάτε. Χωράμε, έχει πολύ βάθος. Χωράμε, έχει πολύ βάθος. Ελάτε, παρακαλώ. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τον Γιώργιο Χατζελευθερίου, ερευνητή λαογράφα, να τον χειροκροτήσουμε και να τον με τίτλο «Πυρήχιος χορός ΕΡΑ», ένα μνημείο προφορικής και άλλης κληρονομιάς της UNESCO. Θα παρακαλέσω τον κύριο Αθανασιάδη να κάνει την απονομή. Ναι. Εκπροσωπώντας και τον περιφερειάρχη μας, που σίγουρα θα σταθεί, και ο κύριος Γουρόφ θα σταθεί δίπλα σε αυτή την πρωτοβουλία. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Αθανασιάδη. Να τιμήσουμε τον Εμμανουέλ Μικρογιαννάκη, τον καθηγητή μας, κύριος Κοσμήτωρα της Φιλοσοφικής, καθηγητή Ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Μια μεγάλη προσωπικότητα που κοσμεί έτσι τη χώρα μας, είναι θα έλεγα πρέσβης του ελληνισμού στην παγκόσμια κοινότητα και νομίζω ότι η παρουσία του επιβεβαιώνει ότι αυτό το συνέδριο μπορεί να έχει ένα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα. Θα παρακαλέσω την κυρία Μακρύ να δώσει τον έπαιρνο στον κύριο Μακρύ.
στον κύριο Αθανάση Βακάση, πρόεδρο του Ελληνικού Οικομός, γραμματέα της Ελληνικής και Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Παγκρατίου Αθλήματος, θα παρακαλέσω την εκπρόσωπο του κυρίου Γεώργιου Παρθαρίδη, η Γενική Γραμματέα της Παγκοσμιακής Ομοσπονδίας, να κάνει την επανομία. Κύριε Αφουσίου. Συγχαρητήρια. Δεν γλιτώνεις κύριε Νακάση, εδώ θα σε έχουμε εδώ μέχρι να ενταχθεί το μνημείο. Τιμητική διάκριση στον κύριο Γεώργιο Παρχαρίδη, ο οποίος είναι εδώ και μας στηρίζει με την αιγίδα αυτής της πολύ μεγάλης ομοσπονδίας. Θα παρακαλέσω τον πρόεδρό μας, τον κύριο Κοπανά, να πάρει από μένα και να του το μεταφέρει τον έπαινο για την τιμητική διάκριση. Στο χορευτικό συγκρότημα της Ένωσης Ποντίων Νικαίας Κορυδαλού για την προσφορά του στον πολιτισμό και για τη δουλειά που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια. Θα παρακαλέσω τον μουσικό, τον χοροδιδάσκαλο, τον Ηρακλή Παπαγιαννίδης να έρθει να πάρει τον έπαινο. Και τον Δημήτρη τον Καραστακίδη, τον έπαιρνε από μένα. Έχουμε πολλά να κάνουμε μαζί, δεν μας φεύγει. Και να κλείσουμε με το εκπαιδευτικό αρχαιοπρεπές οπλικό άγημα Λεωνίδας για την πολύ σπουδαία δουλειά που έχουν κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε μια πολύ μεγάλη συνεργασία για πάρα πολλά χρόνια και συνεργαζόμαστε με λίγο διαφορετικό σήμερα για να συμπονίζεται πάντα την ίδια ιδέα. Έτσι. Έλα κύριε ο αναγιστής μας, έλα κύριε Κούβα, να τη δώσουμε μαζί την πλακέτα. Λοιπόν. Και καταλαβαίνω τώρα, μάλιστα πριν από λίγο μιλάγαμε με την πρόεδρο, την κυρία Μαρινέσκου του Ελληνορουμανικού Συλλόγου και υποσχέθηκε ότι όπως είναι το άγημα θα πάει και στη Ρουμανία σε ένα πολύ μεγάλο φεστιβάλ. Που γίνεται πότε, κύριε Μαρινέσκου, τον Αύγουστο. Έτσι από τώρα θα το προετοιμάσουμε μαζί. Λοιπόν, συγχαρητήρια για όλη τη δουλειά και για το βάρος που μεταφέρετε. Να ευχαριστήσω έναν τους οπλίτες, να ευχαριστήσω έναν τους χορευτές του ιδιαίτερα σημαντικού αυτού συγκροτήματος, τον αρχιμουσικό μας, τον κύριο Κοπαλά για την φιλοξενία, όλους εσάς που είχατε την υπομονή μέχρι το τέλος, να μείνουμε εδώ. Θα έλεγα να παρακαλέσω τους δύο βράχους του ποντιακού ελληνισμού να βγούμε μια φωτογραφία μαζί εδώ. Ελάτε μια φωτογραφία αναμνηστική. Ελάτε παρακαλώ. Ελάτε κύριε Γαλατίδη. Μια φωτογραφία έτσι γιατί είναι πολύ σημαντική ημέρα. Κύριε Μαρινέσκου, ελάτε κι εσείς. Έχουμε φτιάξει ένα ωραίο μπουφέ πάντως που θα μας αποζημιώσει όλους που μείναμε μέχρι το τέλος. Τα παιδιά εδώ της Ποντιακής έχουν κάνει πυροσχή, έχουμε κάνει βέβαια και εμείς πυροσχή. Θα δούμε ποιο είναι το καλύτερο. Εμείς με πατάτα το έχουμε κάνει εσείς και εσείς με πατάτα. Εδώ κύριε Γαλανίδη, θα την βοηθιάσω.
Κύριε Φωκίδη, ελάτε για μια φωτογραφία. Ελάτε. Ο κύριος Λούβαρης. Κύριε Λούβαρη, μια φωτογραφία να τη είναι καλή, είναι πολύ καλή η φωτογραφία. Ευχαριστούμε.